Καλησπέρα σε όλα τα τσακάλια. Los τσακάλες. Σε αυτό το επεισόδιο θα φτιάξουμε τα δύο πιο γρήγορα Hyundai 20N στην Ελλάδα. Για λίγο καιρό ακόμα μέχρι να φτιάξει γύρω στο δικό του. Ένα είναι του Μπύρα, του Δημήτρη, και ένα είναι του Πάνου, το οποίο είναι έξω. Θα μπει σε λίγο να βάλουμε και εκεί η τουρμπίνα. Τον Μπύρα δεν είναι το επιθετό του να πούμε, απλά πίνει μπύρες. Πίνει μπύρες και το έχουμε βγάλει το παρατσούκλι αυτό. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Έχουμε τουρμπίνες Match Boost. Πρώτο πούμε για τις τουρμπίνες, να πούμε για το Intercooler. intercooler, να φύγει αυτό και να Ναι. πούμε μετά στο κυρίως θέμα. Έχουμε ένα Intercooler Black Mamba. Το πήραμε από Tern. Θα βάλω κάτω τα link. Στα Tern 130R. Το συγκεκριμένο είναι ένα φθηνό Intercooler, το οποίο κάνει πολύ καλή δουλειά. Βαγγέλης, πώς το είδες, σου αρέσει? Πολύ καλό. Μπορείτε να το βρείτε στο Tern. Είναι στην ουσία ίδιο με τα υπόλοιπα Intercooler, αλλά είναι πιο φθηνό. Οπότε γιατί να μην το επιλέξεις. Είναι πολύ καλή η κατασκευή του. Όχι, άμα τη δεις, είναι ίδια, λες και βλέπεις. Είναι σαν τα υπόλοιπα. Επώνυμες. Ναι. Και αυτή η επώνυμη είναι. Πιο επώνυμος, τέλος πάντων, δρεωμένες στο χώρο. Έτσι, οπότε επειδή αυτός δεν έχει intercooler και είναι κάποια βασικά πράγματα που πρέπει να βάλεις στο αυτοκίνητο όταν βάλεις το υβρίδιο, έτσι δεν είναι? Θέλει downpipe, ολόσωμη, Πρόγραμμα. θέλει intercooler, θέλει ένα ψυγείο λαδιού, εισαγωγή και ένα scoop. Είναι τα βασικά δηλαδή για να παίξεις μπάλα με την υβρίδιο τουρμπίνα. Το cooler είναι Εντάξει, σίγουρα. τώρα μπορείς να πεις περιττά, ας πούμε, το scoop και τα. Οκ, εντάξει. Αλλά και θα πάλι βοηθήσει, θα θα κάνει βοηθήσει. μια μικρή βοήθεια. Θα βοηθήσει, χρειάζονται αυτά. Όσα περισσότερα, τόσο καλύτερα. Απλά Τώρα- κάποια είναι must. Τι stage είμαστε τώρα? Stage 3, φεύγα. Τι stage θα γίνει ο Μπύρας, ο φίλος μας. Και εσύ. Και εσύ φοράς Ναι. cooler, φοράς και τα πάντα. Θα γίνουμε stage 3 φεύγα. 3. Κοίτα, στο εξωτερικό λένε περίπου 300 άλογα τη βγάζουν τώρα με τα υβρίδια. Και αυτός, φαντάζομαι στο site, μέσα λέει 200% more power, που βγάζει και καλά approximately 150 παραπάνω άλογα. Κοίτα, σίγουρα θα βγάζει παραπάνω από τα 300. Η τουρμπίνα στα τουρμπίνα, ναι. Ναι, αλλά το θέμα είναι Αντέχει. το μοτέρ μας τι θα κάνει. Το μοτέρ, Να το ρε αντέξει. φίλε, όχι. Το μοτέρ σας, το μοτέρ του. Του Μπύρα και του Πάνου. Το μοτέρ Είναι οι μας δύο. είναι Το ακόμα. δικό μου θέλω να πιστεύω ότι αντέχει παραπάνω από 300 άλογα. Άμα δεν αντέχει πάνω από 300, τσάμπα δώσαμε τόσα λεφτά. Λοιπόν, αυτά με το intercooler θα το βάλουμε πάνω να το δείτε. Είναι σαν τα υπόλοιπα, μπαίνει πάνω plug and play. Plug and play. Λοιπόν, πάμε τώρα στις τουρμπίνες. Έχουμε μια μαμά τουρμπίνα εδώ, η οποία την έχουμε λύσει. Να πούμε επίση ότι όποιο θέλει μπορεί να στείλει και τη δικιά του τουρμπίνα. Ναι, να την επισκευάσουμε. Αρκεί να είναι κομπλέ, να μην έχει κάποια προβλήματα, να μην είναι Να μην είναι ελαττωματική ή χαλασμένη, δεν ξέρω και εγώ τι, σπασμένες φτερωτές κλπ. Πρέπει να είναι κομπλέ, μπορεί να τη στείλει να γλιτώσει τα λεφτά στην ουσία τη καινούργια τουρμπίνα. Ναι. Τη στέλνει και του φτιάχνουν αυτή ένα υβρίδιο. Τώρα, αν δεν θέλει να χαλάσει τη δικιά του τουρμπίνα, μπορεί να φτιάξει, να αγοράσει η εταιρεία κανονική τουρμπίνα καινούργια και να τη φτιάξει και να τη στείλει κατευθείαν έτοιμη, όπως κάναμε εμείς. Ναι, έχουμε κάνει μια συνεργασία με τη Matchboost. Εννοείται. Μπορούμε να σα βγάλουμε κάποιε εκπτώσει. Όποιο θέλει τουρμπίνα, υβρίδιο και τα σχετικά μπορεί να μα στείλει ένα μήνυμα. Όχι μόνο για Hyundai, Όχι, για όλα τα αυτοκίνητα. για όλα τα αυτοκίνητα. Οπότε, όποιος θέλει για κάτι πιο χαλαρό και ας πούμε πιο safe, Ευαγγέλη, Ναι. μπορεί να Εν κάνει τω μεταξύ, βίντεο. έχει στραβώσει η μαμά τουρμπίνα εδώ. Δεν μπορούμε να μετρήσουμε φτερωτέ και τα σχετικά, δυστυχώ. Επειδή έχει λυθεί, είναι στραβή και η φτερωτή. Οπότε δεν μπορούμε να μετρήσουμε διαστάσει. Και Θα καλώς να ήταν- ψάξουμε, δεν έχουν βάλει και στο site διαστάσει. Έχουμε μιλήσει επειδή μιλάμε Θα τώρα. βάλουμε στο βίντεο από κάτω εμείς τα specs για τις τουρμπίνες στα υβρίδια. Στην ουσία τι έχουν κάνει, έχουν ανοίξει το μαντέμι εδώ πίσω. Βαγγέλη, θες να τα δείξεις εσύ αυτά? Έλα. Έλα, μην Δεν τρέπεσαι. φοβάσαι. Έλα, ωραίος είσαι. Λοιπόν, Έχω το γάντι. κάτσε να τον φτιάξουμε. Για πες. Λοιπόν, για να καταλάβεις, βλέπουμε εδώ το μαντέμι. Για να μπει πιο μεγάλη φτερωτή, πρέπει να τορνάρει εδώ. Και έχει μεγαλώσει το σημείο του μαντεμιού. Το ίδιο πράγμα έχει γίνει και στο αλουμίνιο. Στο αλουμίνιο τη διαφορά τη βλέπουμε. Και με το μάτι. Ναι, φαίνεται ότι εδώ είναι πιο μεγάλο από εδώ. Και έχει τορνάρι και εδώ μέσα. Αναγκαστικά την μπήκε πιο μεγάλη φτερωτή. Και από τις δύο μεριές. Μπρος-πίσω. Μπαίνουν δύο φτερωτές λίγο καινούριες. δίπλα-δίπλα. Έτσι γίνεται μια υβρίδια. Δίπλα-δίπλα, για βάλτε αυτό λίγο μέσα. Δεν θα πολύ φαίνεται ότι έχει Ό,τι στραβώσει αυτό. φαίνεται. Φαίνεται η διαφορά. με το Έχει μάτι. διαφορά. Είναι, όχι, ήθελα να δω αν φαίνεται και στο βίντεο. Φαίνεται, δεν φαίνεται. Άρα στην ουσία έχουν ανοίξει εδώ το χυλάκι και έχουν βάλει και μεγαλύτερη φτερωτή. Όχι, φαίνεται. Είναι και πιο κατανοημένο. Η φτερωτή έχει λίγο μπόσικα μέσα. Οι φτερωτές πάντα έχουν κενό και το κενό σταθεροποιείται με το λάδι. Οκ. Άρα είναι λογικό. Να. Το λάδι κάνει την στεγανοποίηση και μικραίνουν τα κενά.
Γενικά πώς σου αρέσει η κατασκευή? Καλά, μαμά είναι. Μαμά τουρμπίνα είναι μια Μεταχειρισμένη, υβρίδια. την οποία την έχουν φτιάξει καινούρια. Μπράβο. Πρώτα, Δεν έχει κάτι το την ιδιαίτερο. φτιάξει ο Μαστρο Μπάμπης. Στην Ελλάδα δεν αναλάμβανε κανείς να μας τη φτιάξει. Ο λόγος ποιος είναι? Ότι έχει Westgate ηλεκτρική. Ηλεκτρική Westgate. Και στην Ελλάδα μάλλον δεν θα έχουμε ακόμα τα μηχανήματα αυτά. Δεν θέλανε να βάλουν χέρι γενικά να παίξουν μπάλα με αυτό. Και φαντάζομαι ότι η εταιρεία που το ανέλαβα δεν είναι ότι τώρα ξεκίνησε. Έχει Όχι, είναι πόσες χρόνια, είναι χρόνια, μακριά. βγάζει υβρίδιο για πόσα μοντέλα. Εντάξει, δεν είναι φτηνή η τουρμπίνα. Εντάξει. Δηλαδή και αυτή τώρα- εργοστασιακή είναι πανάκριβη. Όλα εργοστασιακά. Πόσο να έχει εργοστασιακή? Νομίζω θυμάμαι στα 2.800. 2.800. Φαντάσου αυτή έχει 2.500. Να πούμε πώς έχει το φίλτρο το μαμά, το κορεάτικο. 45 ευρώ το ένα και Δεν 70 κάτι το άλλο. Δεν πάνε καλά. Έχουν Τίποτα πάει τα τα- τακάκια στα 290 ευρώ. Εντάξει, τώρα οι τιμές έχουν ξεφύγει. Ναι, ναι, είναι πολύ. Και πιστεύω έχουν ξεφύγει σε όλες τις εταιρείες πια. Αυτή εδώ βγαίνει στα 2,5. Και με κάποιου εκτό δικέ μα βγαίνει 2.200-2.300 περίπου. Ναι. Είναι πολύ Γενικά καλή σε όλε τιμή. τι τουρμπίνε έχουμε κάνει ένα deal. Είναι πολύ καλή η τιμή για την τουρμπίνα. Και Κοίτα, οι άμα άνθρωποι το έχουν σκεφτείς ότι προσέξει. Δηλαδή, την- άμα δεις, Αυτό με καινούρια, έτσι, άμα στείλεις δικές έχουν σου, πλανιάρι, φαντάσου και εδώ που πάει και μπαίνει πάνω στο κεφαλί μας. Ναι. Και εδώ, την άλλη που είχαμε στείλει για να την ελέγξουν για να δουν τις διαφορές, πάλι και εδώ το πλανιάρι. Το πλανάρανε και εκεί είναι. Και εδώ φαίνεται κιόλας, και εδώ φαίνεται πιο έντονο. Για να πούμε ότι και αυτή η ίδια είναι, απλά δεν το δείχνουμε. Έχουμε δύο τουρμπίνε. Δηλαδή φαίνεται. Εδώ είναι πιο έντονο, ναι. Ναι, φαίνεται πιο έντονο το πλανιάρισμα που έχουν κάνει για να μην έχουμε απώλειες. Γιατί η τουρμπίνα από τις θερμοκρασίες εδώ αλλάζει. Εδώ δεν μπαίνει και φλάτζα. Εδώ μπαίνει και η φλάτζα. Θα βάλουμε για κεραμικό που έχει εσύ. Ναι, εννοείται θα βάλουμε κάτι για να μην Βάζεις έχουμε. παντού. Βάζω παντού για να μην έχουμε διαρροές. αρέσει το Άμα ξεφυσάει από εκεί, πώς ακούγεται. Το θέμα ξέρει ποιο είναι. χάνεις και εδώ. Έχουμε ακούσει πολλά νούμερα στο εξωτερικό. 300, 320. Θα το δούμε στο μέλλον. Το θέμα είναι αυτό γιατί. Αυτό που έχουμε Σε αυτό το καταλάβει. βιντεάκι πιστεύω θα το δουν τα παιδιά. Όχι σε αυτό, στο επόμενο. Στο επόμενο. Ναι, εδώ θα κάνουμε την εγκατάσταση. Αυτό που έχω καταλάβει γενικά είναι ρε παιδί μου ότι πολλοί πουλάνε φίδια για μεταξύ τους κορδέλες. Άσους να πουλάνε ό,τι θέλουν, ρε. Ναι. Οπότε ήρθε η ώρα να τα δοκιμάσουμε κι εμείς. Ευελπιστώ να αντέξει το μοτέρ. Πάμε να δούμε. Στα χέρια Κοίτα, έχουμε τρία μοτέρ στην άκρη. Ένα το έχουμε εδώ, άλλο ένα έχουμε το δικό μου. Ένα είναι σφυρί Οπότε φιλαράκι μου φοβάσαι. Το πολύ πολύ άμα σπάσει, πάω το κάνω σφυρί και τελείωσε η υπόθεση. και βάζω το υβρίδιο όμως. Για να γλιτώσω. Το πολύ πολύ να βάλουμε το σφυρί, ναι, θέλει λεφτά. Λοιπόν, αυτό, πάμε να βάλουμε το intercooler, πάμε να βάλουμε και τις τουρμπίνες και να πάμε για πρόγραμμα. Το βάλουμε δύο. Το κάνουμε by Twin Turbo. Twin Turbo. Να δείξουμε για αρχή ότι αυτό μπαίνει κατευθείαν πάνω. Εντάξει, είναι... έχει τις σωληνώσεις, έχει τα πάντα. Ναι, τα έχει όλα. Έχουμε κάνει μια προεργασία. Έχουμε βγάλει το μαμά το intercooler και βάζουμε το επόμενο. Άστα. Ναι, μπαίνει κατευθείαν. Οπότε δύο βίδες. 4 βιδούλες έχει δεξιά-αριστερά και τις σωληνώσεις από κάτω. Άρα να δείξει δηλαδή πώς φαίνεται το Ναι, cooler, ναι. όπως όλα τα άλλα που έχουμε βάλει. Να πούμε ότι στα έξτρα το αυτοκίνητο φοράει, είπαμε, downpipe, τελικό, ψυγείο λαδιού. Τα φοράει όλα. που Με λίγα δείχνει- λόγια. Ναι, τα φοράει όλα. Ψυγείο λαδιού, intercooler, εισαγωγή. Εξάτμιση όλοι μέχρι τέλος. Τα έχει όλα τα Πλέον τα έξτρα. φοράει όλα. Μόνο Πλέον το τα φοράει πήρα όλα, ναι. Και αυτή θα τη φορέσει σε λίγο και μετά πάει για πρόγραμμα. Ακόμα και φρένα φοράει. Ζάντες φρένα φοράει. Τα πάντα φοράει. Μόνο ανάρτηση δεν φοράει. Είναι ένα παιδί που ακολουθεί. Φοράει, Όχι, ο Δημήτρης ακολουθεί από την αρχή. Ό,τι κάνουμε τα ακολουθεί πιστά. φοράει και Αεροτομή. αεροτομή. Φοράει και Ας μην το αεροτομή. συζητήσουμε αυτό το θέμα. Μην το συζητήσουμε αυτό το θέμα. Λοιπόν, τελειώσαμε εδώ. Βάλτε να τελειώνουμε. Πρώτο βήμα, βγάζουμε τα λάδια γιατί θέλει να κάνει και σέρβις ο Δημήτρης. Οπότε θα βγάλουμε τα λάδια. Ούτως ή άλλως θα αλλάξει την τουρμπίνα, θα χάσει, δεν θα χάσει λάδια. Θα έχουμε μια απώλεια, ναι. Μία σίγουρα. απώλεια. Οπότε θα Και τα νερά αλλάξουμε. και. Τα νερά τα αδειάσουμε τελειώς. Ναι, ναι. Άρα βγάζουμε τα νερά, βγάζουμε το λάδι και πάμε για αλλαγή. Θα βάλουμε και ένα φίλτρο. Πάμε, συνεχίζουμε. Κοίτα, ξεκινάμε. καλό είναι όταν βάζουμε μια καινούρια τουρμπίνα να αλλάζονται τα λάδια. Το λένε όλοι. Ότι καλό είναι όταν αλλάζουμε μια τουρμπίνα να αλλάζονται τα λάδια και το φίλτρο. Okay. Να μπαίνουν καινούρια. Εμείς θα τα αλλάξουμε τώρα. Σε Ναι, σένα όμως, εννοείται. να αλλάξουμε και στον πάνω. Θα τα αλλάξουμε και πόσα στο πάνω. χιλιόμετρα έχεις? Πότε είναι να κάνεις σερβις? Θα το δούμε. Θα το δούμε. Θα το δούμε στην πορεία. Απλώς εδώ στο Δημήτρη, επειδή θα κάνουμε το σερβάκι, Ήταν ευκαιρία. ήταν ευκαιρία να αλλάχουν και τα λάδια. Όπα, βρέχει, βρέχει. Ένα μόνη ένταση κι άλλο.
Λοιπόν, βγήκε το μωρό μας. Η μαμά τουρμπίνα είναι όχι, αυτός και σήμερα. Είναι έξω. Εντάξει, κοίτα. Πόσα κιλά βγήκε? Σε καλή κατάσταση είναι. Αν και έχει κάνει τα μάξι 50.000 χιλιόμετρα, πώς έχει κάνει. Πρόσεχε, λογικά θα Σε καλή κατάσταση είναι. Και δεν είναι και τόσο σκουριασμένη. Να δούμε τι θα μας δείξει ο Βαγγέλης τώρα μέσα. Όχι, το χρειάζομαι να το δουλέψω αυτό. Άγκυρα, δεν θα μας δείξει τίποτα μέσα. Φαίνεται φτερωτή μέσα. Αυτό θα μπει ξανά. Να το κλείνουμε κιόλας. Λοιπόν, βγήκε η μαμά τουρμπίνα. Και σε καλή μοίρα είναι. Έχουμε μια σπασμένη τουρμπίνα, εμείς την έχουμε έξω. Μια χαρά είναι, μπόσικα. Πάει η μαμά τουρμπίνα. Μπόσικα δεν έχει. Λοιπόν, έχει τα part number και αυτά. Made in Korea. Περίμενα να δω made in Turkey. Τσάινα. Λοιπόν, ό,τι και να είναι, έφυγε, είναι σε καλή χρήση, μπορεί να τη βάλει στην άκρη, άμα θέλει. Ναι, λοιπόν, να πούμε μερικά πραγματάκια, γιατί αυτή η τουρμπίνα βασικά περιορίζει πολύ στα άλογα. Πάμε, είναι στα 40 με 45 χιλιοστά στο συμπιεστή και γύρω στα 48 με 52 χιλιοστά στην τουρμπίνα. Η τουρμπίνα είναι από εδώ. Τώρα, εμείς δεν μπορούμε να βάλουμε παχύμετρο εδώ, γιατί είναι πολύ χτυπημένη η δικιά μας και δεν θέλουμε να την ανοίξουμε αυτήν, τη μαμά. Ιδανικά, η μαμά τουρμπίνα είναι για καθημερινή χρήση. Σπουλάρει πάρα πολύ από χαμηλά. Και γενικά. Να μην έχει στην ουσία lag. Δεν έχει πολύ. Ναι, χαμηλά σπουλάρει πολύ γρήγορα, αλλά ψηλά το περιορίζει πολύ στα άλογα. Γι' αυτό και πολλά οι 20N που βάζουν πρόγραμμα και τα σχετικά δεν φτάνουν πάρα πολλά άλογα λόγω της τουρμπίνας. Τώρα με την τουρμπίνα την αναβαθμισμένη είναι μεγαλύτερη και είναι πιο αποδοτική. Έχει συμπιεστεί 42 με 56 χιλιοστά, εδώ δηλαδή, είναι πιο μεγάλο αυτό. Με σχεδίαση 7/7 πτερυγίων και τουρμπίνα 44,5 με 50 χιλιοστά με 9 πτερίγια. Οπότε αυτό μας επιτρέπει για μεγαλύτερη ροή αέρα, καλύτερη διατήρηση πίεσης στα ψηλά και γενικά υποστηρίζει παραπάνω δύναμη στο αυτοκίνητο. Με απλά λόγια, η μαμά τουρμπίνα δίνει γρήγορα αίσθηση και άμεση απόκριση, ενώ η Upgraded προσφέρει μεγαλύτερη αναπνοή και δυνατότητα για περισσότερη δύναμη. Χάνει ελάχιστα σε σπουλ, αλλά κερδίζει σημαντικά σε απόδοση όταν ανεβαίνουν οι στροφές. Βαγγέλη, έχεις να προσθέσεις κάτι? Αυτά. Οπότε φαντάζομαι θα δούμε λίγο turbo lag εδώ. Όχι. Ίσως και όχι. Δεν είναι τόσο μεγάλη η διαφορά. Οπότε μπορεί να μην δούμε και το turbo lag, ναι. Σίγουρα θα δούμε μεγαλύτερη διαφορά. Το όλο πλάνο δεν έχουμε να σας δείξουμε κάτι άλλο εδώ. Πάμε για πρόγραμμα όταν μπει και η τουρμπίνα η επόμενη. Είναι όλα plug and play, δεν αλλάζει τίποτα, μόνο τα εσωτερικά της τουρμπίνας στην ουσία. Το θέμα δεν είναι η τουρμπίνα, αν θα αντέξει, το θέμα είναι αν θα αντέξει το μοτέρ και τι θα κάνουν οι μπιέλες και τα πιστόνια. Και ο οδηγός. Γενικά... Και ο προγραμματιστής. Ναι, γενικά και ο οδηγός που από εδώ και πέρα. Όλο ένα πακέτο. Και εσύ πρέπει να μην το σκίζεις στα μάξι. Ό,τι είναι, άμα είναι να σπάσει, θα σπάσει. Πρέπει λίγο. Μοτέρ έχουμε. Λεφτά έχουμε. Οπότε πρέπει να το προσέχεις από εδώ και πέρα, να μην το σκίζεις. Ειδικά στις πρώτες. Πρώτες, Δευτέρες, δηλαδή Τρίτης, Τετάρτης, Πέμπτης, Έκτες. Πρώτες και πάνω κάνεις τι θες. Πρώτη, αυτά που κάνεις που ανοίγεις ακάγκουρες δεν πρέπει να τα κάνεις. Εγώ δεν κάνω τίποτα. Εγώ με κλειστό κλαπέτα με βλέπουν και λένε. Αυτός. Δεν έχεις τώρα. Ούτε κινήσεις θα κάνεις, ούτε τίποτα. Καταρχάς, κοιτάει. Προχωράμε να βάλουμε την τουρμπίνα πάνω. Πάμε να βάλουμε την τουρμπίνα και να συνεχίσουμε. Η εγκατάσταση τελείωσε. Πάμε να βάλουμε το πρώτο άναμα του αυτοκινήτου μπρος. Ο Βαγγέλης έχει τελειώσει. Έχουμε αλλάξει λάδια παραφλού. Ρε, άστα στα βάλτε να δούμε αν παίρνει. Για να δούμε. Πάμε. Έλα, πήρε μπρος. Θα βάλεις κι άλλο. Ωπω, βρωμάει, τι βρωμάει ρε. Έχει πάνω, έχει ρίξει. Αρκετά από εδώ. Πάμε για πρόγραμμα. Πάμε για πρόγραμμα γιατί έχει πάρει ήδη φωτιά, φίλε, δεν κρατιέται, θέλει πρόγραμμα. Τι? Και ποιος είπε δεν έχει χωρί. Λοιπόν, εμείς συνεχίζουμε, πριν πάμε στο πρόγραμμα, βγάζουμε και τη δεύτερη. Αυτή τη φορά βάλαμε αυτή. Κάτι κάναμε, ρε, εντάξει. Και βάλαμε και άλλα χρώμα γάντια. Αλλάξαμε χρωματισμό στα γάντια. Κάναμε και ένα περίπατο. Κάναμε και μια δοκιμή. Όλη μέρα σήμερα ασχολούμαστε με αυτά.